Αυτό το τεράστιο φίδι. Κατσαρίδες πάνω στα χέρια μας. Φαγητό σε πακιστανικό εστιατόριο της Ομόνοιας. Και άλλα πολλά είναι προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπίσει για να κερδίσει μέχρι και 3.000 ευρώ. Όλα τα παιχνίδια βρίσκονται σε κατηγορίες και είναι οι εξής: τεχνολογία. Δεύτερη κατηγορία, μόδα. Ωραίο. Τρίτη κατηγορία, φαγητό. Το καλύτερο. Τέταρτη, περιπέτειες. Οκ. Και πέμπτη, έκπληξη. Ουφ, περίμενε τώρα. Είναι λίγο δύσκολο. Κάποια είναι και παγίδες, φίλε. Με βάζει σε πολλές σκέψεις. Λοιπόν, θέλω να μου διαλέξεις τρεις. Ξεκινάμε με την πρώτη. Ωραία. Θέλω να βάλω πρώτη την τεχνολογία. Δεν θέλω να τη βγάλω από. Τεχνολογία. Ναι, δεν θέλω. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Κλειδώνουμε. Κλειδώνω. Τέλεια. Άλλες δύο. Έχω άλλες δύο επιλογές. Θα βάλω την έκπληξη. Θα τη βάλουμε. Θα τη βάλω. Έκπληξη. Έκπληξη δεύτερη. Ωραία. Έκπληξη. Έκπληξη. Έχει μείνει μόδα, φαγητό και περιπέτειες. Μπορεί τώρα να μου πεις σε μόδα να μου πάρεις και ακριβά ρούχα. Τώρα δεν το ξέρω αυτό. Ούτε εγώ. Αλλά δεν ξέρω με βάζει σε σκέψεις. Όχι, θα πάρω το φαγητό. Φαγητό. Το φαγητό που μου αρέσει και. Ωραία. Πάμε φαγητό στον αδύνατο Γκρέγκορη αυτή τη φορά. Με ποια θες να ξεκινήσουμε? Με τεχνολογία. Πάμε τεχνολογία. Τεχνολογία, φυσικά. Ωραία. Τεχνολογία λοιπόν. Έχεις τρεις κατηγορίες, Γρηγόρη. Θα παίξουμε για 100 ευρώ ή για 1000 ευρώ ή για 3.000 ευρώ. Πάρε,